Μονώσεις Χάλαρης Ευάγγελος. Σε αυτό το βίντεο θα παρακολουθήσετε κατασκευή βιομηχανικού δαπέδου πάνω από θερμομόνωση με πολυουρεθάνη. Όπως βλέπετε έχουμε ήδη τοποθετήσει τα πλέγματά μας και εκχύουμε με τη βοήθεια της πρέσας μπετού το γαρμπιλομπετό μας, σε αυτή την περίπτωση είναι σε 16-20, πάνω από την επιφάνεια της πολυουρεθάνης. Έχουμε πάρει τις αρπαδιές μας για να δώσουμε τις δρύσεις. Στρώνουμε με την πύχη την επιφάνεια του μπετού και αφού ολοκληρωθεί αυτή η εργασία και το μπετό μας έχει αρχίσει να τραβάει πλέον, ξεκινάμε με την επίπαρση της γαλαζιακής ψηφίδας πάνω στο ήδη πυθαρισμένο γαρμπιλομπετό. Μόλις ολοκληρωθεί η εργασία της επίπαρσης, ξεκινάει η λίανση με το ειδικό μηχάνημα, το λεγόμενο ελικόπτερο, σε όλη την επιφάνεια του γαρμπιλομπετό. Αυτό θα διαρκέσει κάποιες φορές και στο τελικό στάδιο, όπως βλέπετε εδώ, έχουμε πετύχει τη λίανση με το ελικόπτερο και ταυτόχρονα έχουμε ξεκινήσει για το τελικό φινίρισμα, το λεγόμενο σπατουλάρισμα με την ειδική σπάτουλα λίανσης, έτσι ώστε να έχουμε ακόμα πιο λία επιφάνεια. Αφού λοιπόν αυτή η εργασία ολοκληρωθεί σε όλη την επιφάνεια του βιομηχανικού δαπέδου, εδώ όπως βλέπετε πλέον έχουν ολοκληρωθεί οι εργασίες, το γαρμπιλομπετό είναι έτοιμο και το μόνο που μένει είναι να στεγνώσει για να μπορέσουμε να κόψουμε τους αρμούς διαστολής. Όπως βλέπετε εδώ, αυτή η εργασία γίνεται μετά το πέρας 24 ώρων, να σφίξει καλά το γαρμπιλομπετό, και ερχόμαστε μετά με τον ειδικό αρμοκόφι, κόβουμε σε πλαίσια τους αρμούς διαστολής, περίπου 25 τετραγωνικά το κάθε πλαίσιο, ξεπλένουμε μετά με μπόλικο νερό την επιφάνεια, έτσι ώστε να καθαρίσει από τις λάσπες και τα χώματα, και είμαστε έτοιμοι προς παράδοση.